Καλησπέρα σας. Είμαστε στην ευχάριστη θέση να σας παρουσιάσουμε τη νέα έκδοση του My Medical, το My Medical Online. Η διαφορά με το My Medical USB έγκυται στο γεγονός ότι το πρόγραμμα πλέον το τρέχετε μέσα από περιηγητή ιστοσελίδων. Αυτό σημαίνει ότι μπορεί να το χρησιμοποιεί ένας, δύο, τρεις γιατροί, οι γραμματείς, όλοι ταυτόχρονα χωρίς να δεσμεύονται με τη χρήση USB. Επίσης μπορείτε να το τρέχετε από iPhone, από Android συσκευή, από tablet, από κινητό, από τον υπολογιστή, από παντού. Πάμε να δούμε το πρόγραμμά μας. Ας δούμε λοιπόν πώς είναι το My Medical Online. Μέσω του Mozilla στην προκειμένη ανοίγουμε το πρόγραμμα. Βλέπετε την πρώτη εισαγωγική σελίδα. Πάμε να βάλουμε όνομα χρήστη και κωδικό. Γράφουμε τον κωδικό μας και ανοίγουμε το πρόγραμμα. Πατάμε είσοδο. Εδώ πέρα έχουμε μια γενικότερη άποψη του προγράμματος. Έχουμε σε link πλαγίως ό,τι χρήσιμο για τη δουλειά μας, για κάθε γιατρό, για κάθε ειδικότητα. Ας πάμε πάνω-πάνω, πατήσουμε ιατρείο. Πάλι μια γενικότερη άποψη των καθηκόντων μας, των αναγκών μας. Βλέπουμε διαχείριση ασθενών, διαχείριση επισκέψεων, χειρουργείων, συνταγογραφία, φαρμακευτική αγωγή και τα σκευάσματά μας όπου είναι τα φάρμακα. Ας πάμε να πατήσουμε διαχείριση ασθενών, να δούμε τους ασθενείς μας. Βλέπουμε μια λίστα με τους ασθενείς. Μπορούμε να την ταξινομήσουμε όπως θέλουμε εμείς, αλφαβητικά ή ανασειρά εγγραφής. Εδώ πέρα βλέπετε αλφαβητικά τους ασθενείς μας και ανάποδα βέβαια από το τέλος. Πάλι αλφαβητικά ανάποδα. Ανατηλέφωνο, όνομα. Ας κάνουμε και μια αναζήτηση ασθενή. Δηλαδή, αν γράψουμε για παράδειγμα ρο να δούμε, θα μας βγάλει το όνομα ΡΕΠΑ στην προκειμένη. Έχουμε δώσει πολύ μεγάλη σημασία στο να είναι απλό το πρόγραμμα. Όσο πιο απλό γίνεται και εύχριστο. Λοιπόν, επιστρέφουμε στο ασθενή, σας ανοίξουμε ένα ασθενή. Τον ανοίγουμε. Βλέπετε εδώ πέρα τα βασικά του στοιχεία. Επώνυμο όνομα, ΔΟΗ, ημερομηνία γέννησης, email, τηλέφωνα, δελτίο ταυτότητας, αφημί, άμκα, αριθμό βιβλιαρίου, είτε είναι ιδιωτικό είτε δημόσιο και το επάγγελμα που έχουμε μια λίστα να επιλέξουμε. Βάζουμε και ένα τυπικό ID, άμα θέλουμε. Εδώ πέρα είναι η διεύθυνση για το ένα σπίτι, η διεύθυνση για το δεύτερο, εφόσον υπάρχει. Κάποια γενικά χαρακτηριστικά, κάποια σχόλια, μια κριτική, εφόσον θέλουμε να τη βάλουμε και σύσταση, αν κάποιος συνάδελφος μας έχει στείλει τον ασθενή. Εδώ είναι η επισκέψη του ασθενή μας, κατά σειρά χρονολογική. Μία επισκέψη μας έχει κάνει. Εδώ είναι οι συνταγές που του έχουμε γράψει, συνολικά, μετά τις επισκέψεις. Εδώ είναι πιθανά χειρουργία που του έχουμε κάνει. Μας δείχνει και την ημερομηνία εισόδου, εξόδου και το νοσοκομείο που νοσηλεύτηκε. Και εδώ αρχεία που μπορούμε να έχουμε ανεβάσει φωτογραφίες, ολόκληρα χειρουργία, ηχογραφήσεις, οποιοδήποτε είδους αρχείο μπορούμε να τα ανεβάσουμε εδώ πέρα και να το έχουμε για τον ασθενή μας. Πάμε να δούμε τα ραντεβού λίγο. Εδώ πέρα βλέπουμε στο μήνα μέσα τα ραντεβού μας. Μπορούμε να τα δούμε αυτά και ανά εβδομάδα, εδώ πέρα όπως βλέπετε. Μπορούμε να τα δούμε και ανά ημέρα. Πολύ ωραία. Θα επιστρέψουμε τώρα στη εβδομάδα. Βλέπουμε πάλι τα ραντεβού. Μπορούμε να πάμε σε ένα ραντεβού και να αντιστοιχίσουμε ασθενή. Βλέπετε, πατάμε μια φορά μέσα. Στο πλαίσιο play ασθενής. Κάνουμε ένα απλό κλικ και μας βγάζει κατευθείαν τη λίστα των ασθενών μας που αντιστοιχούμε αυτό που θέλουμε εμείς. Πατάμε ένα OK και είναι έτοιμο το ραντεβού. Πολύ απλά έχουμε το ραντεβού με τον ασθενή, το χρόνο του ραντεβού, τα πάντα. Τόσο εύκολα. Ας πάμε λίγο να δούμε τα στατιστικά μας. Αφορά πιο πολύ οικονομικά στοιχεία ή συστάσεις. Για παράδειγμα, αν πάμε στα στατιστικά των συστάσεων, πάμε να το δούμε λίγο. Με τιμή μας εμφανίζεται μια πίτα που βλέπουμε ο κάθε συνάδελφός μας ή κάθε κλινική που συνεργαζόμαστε πώς μας έχει συστήσει. Επίσης, βέβαια, έχουμε και οικονομικά στατιστικά, των επισκέψεων δηλαδή. Βλέπουμε πόσες επισκέψεις είχαμε τον κάθε μήνα, ή τις αμοιβές μας, ή τα κόστη. Μπορούμε να τα δούμε ένα εβδομάδα, ένα έτος. Πολύ ωραία.
Εδώ πέρα μπορούμε να δούμε τα CAN, τα κλειστά ενοποιημένα νοσήλια, που αφαιρούν βέβαια τους ασθενείς που έχουν κάνει κάποιο χειρουργείο. Τα έχουμε αποθηκεύσει και τα έχουμε εδώ μέσα για διευκόλυνσή μας. Πηγαίνοντας πάλι στους ασθενείς, αν μπούμε σε ένα ασθενή μέσα, μπορούμε για παράδειγμα να πάμε σε επισκέψεις και να ανοίξουμε μια επίσκεψη. Όποια θέλουμε εμείς, ανοίγουμε την πρώτη. Βλέπουμε εδώ τη διάγνωση, την ημερομηνία, τον τύπο της επίσκεψης. Εδώ πέρα μπορούμε να προσθέσουμε όσους τύπους θέλουμε εμείς. Το όνομα του ασθενή βέβαια. Τα οικονομικά στοιχεία δεξιά. Και πηγαίνοντας τώρα πάνω, πατώντας διάφορα, βλέπουμε κάποιες παρατηρήσεις, κάποια σχόλια και περιγραφές που μπορούμε να προσθέσουμε ό,τι εμείς θέλουμε και επιθυμούμε για την κάθε επίσκεψη. Τα αποθηκεύουμε, γυρνάμε πίσω. Τις βλέπουμε πάλι εδώ όλες τις επισκέψεις μαζί. Έχει δοθεί πολύ μεγάλη σημασία στην απλότητα χειρισμού του προγράμματος. Πάρα πολύ μεγάλη σημασία. Βλέπουμε εδώ και τις ημερομηνίες, τη διάγνωση. Ας πάμε στις συνταγές, να ρίξουμε μια ματιά. Εδώ είναι οι συνταγές που έχουμε δώσει στον ασθενή. Πάλι κατά ημερομηνία χωρισμένες. Μπαίνουμε μέσα σε μια συνταγή. Την έχουμε ονομάσει, έχουμε την ημερομηνία που την έχουμε δώσει. Και εδώ πέρα μπορούμε να δούμε τα σκευάσματα που δώσαμε. Να πατήσουμε πάνω. Βλέπουμε, έχουμε σαν τεστ 2 σκευάσματα, τα οποία τα δώσαμε σε συγκεκριμένη συνταγή. Από εδώ πέρα μπορούμε να προσθέσουμε ένα νέο σκεύασμα, το οποίο ήδη το έχουμε αποθηκεύσει από πριν, δηλαδή κάθε φορά που βάζουμε ένα σκεύασμα αποθηκεύεται. Και το έχουμε έτοιμο για την επόμενη. Το επιλέγουμε, μπορούμε να δώσουμε και οδηγίες και αποθηκεύουμε. Οπότε η συνταγή μας είναι έτοιμη. Μπορούμε να διαγράψουμε, εφόσον θέλουμε μια συνταγή όπως βλέπετε εδώ, τόσο απλά, ή κάποιο σκεύασμα. Από εδώ μπορούμε να κλειδώσουμε το πρόγραμμά μας και να γυρίσουμε πίσω. Οπότε κάποιος για να μπει χρειάζεται πλέον όνομα και κωδικό. Να τονίσω ότι το πρόγραμμα του συγκεκριμένο μπορεί κάποιος να το τρέχει είτε από το κινητό του, είτε από τον υπολογιστή του, είτε από τάμπλετ. Δεν υπάρχει κανένας περιορισμός. Οποιαδήποτε στιγμή που έχει ίντερνετ μπορεί να το έχει μαζί του. Και βέβαια όλα τα προσωπικά του δεδομένα τα διάγει πλήρης ασφάλεια. Πλήρης ασφάλεια δεδομένων. Ακόμα και τον υπολογιστή, το τάμπλετ, να σας πάρει κάποιος, δεν έχει τη δυνατότητα να δει τα στοιχεία σας. Ευχαριστώ πολύ.